είμαι εδώ, όπως βλέπετε εδώ επικρατεί ένα χάος, έχω ήδη ξεκινήσει, έχω αδειάσει το πρώτο ντουλάπι, είμαι στο beauty room και κάθε άνοιξη και φθινόπωρο πάντα θα κάνω έναν γενικό και σε ντουλάπια, σε οτιδήποτε, κάνω πάρα πολύ βαθύ καθαρισμό του σπιτιού. Και έφτασε αυτή η εποχή, θα ξεκινήσω σήμερα με το beauty room που είναι και το πιο δύσκολο. Είπα φέτος να ξεκινήσω από εδώ, συνήθως το αφήνω τελευταίο. Αλλά είπα να βγάλω το πολύ δύσκολο πρώτα και μετά να πάω σε κουζίνα, στο υπνοδωμάτιο και στο μπάνιο. Και έφτασε η ώρα και είπα να το κάνω τύπου σαν vlog για να δείτε πως κάνω το ξεκαθάρισμα και το πολύ βαθύ καθαρισμό. Πέρα από ντουλάπες θα καθαρίσω και γραφείο και μπουντουάρ και τη σιρταριέρα. Καλό κουράγιο να μου ευχηθώ. Λοιπόν, ξεκαθάρισα εδώ το ντουλάπι που έχω τσάντες, τσαντάκια, πορτοφόλια. Έβαλα εκεί πέρα τσάντα παραλίας, βαλιτσούλες που είναι για πιο μικρά ταξίδια και την πολύ μεγάλη τσάντα πλάτης που έχω. Εδώ έβαλα τις πιο βασικά τις τσάντες ώμου. Όλες είναι εδώ. Καλά, αυτή δεν είναι ώμου. Αλλά επειδή ήταν μεγάλη, την έβαλα εκεί. Και εδώ πέρα είναι τα μικρά τσαντάκια, πορτοφόλια. Και εδώ μέσα σε αυτό το μεγάλο νεσεσέρ έχω βάλει όλα μου τα νεσεσεράκια. Δεν μου αρέσει που το έχω βάλει έτσι. Θα δω όμως μήπως αργότερα βρω κάποια άλλη λύση. Γιατί δεν μου αρέσει και εκεί που είναι. Θέλω να το βγάλω, αλλά δεν γινόταν. Αφαίρεσα 2-3 τσάντες τις οποίες δεν τις χρησιμοποιούσα και θα δω αν κάποια από τις αδερφές μου τις θέλει διαφορετικά. Θα ψάξω καμιά φίλη. Και πάμε τώρα στα πολύ δύσκολα. Όχι, θα πάω εδώ πέρα που έχω τα πιο καλά μου φορέματα και κάποια παλτό. Τα οποία και αυτά δεν τα κρύβω και ποτέ είναι η αλήθεια. Δεν τα βάζω δηλαδή ποτέ μέσα στα χειμερινά. Πάντα τα αφήνω εδώ πέρα. Και ας κάνω τώρα αυτό που είναι πιο εύκολο και μετά θα πάω σε σιρταριέρες εδώ. Που γίνεται πανικός. Έτοιμη και αυτή η μεριά, τα χώρισα σε ζακέτες, παλτό και μπουφάν, κάποια καλά φορέματα που έχω και εδώ είναι το νηφικό μου. Κάτω έχω βάλει και το σίδερο. Πάμε τώρα εδώ στο βάσανο, θα τα ανοίξω όμως ένα-ένα, θα ξεκινήσω από πάνω προς τα κάτω, γιατί άμα τα ανοίξω όλα και τα βγάλω, δεν θα βγάλω ποτέ άκρη, οπότε καλύτερα να γίνει ένα-ένα. Το βασανιστήριο με την ντουλάπα μόλις τελείωσε. Αυτό το φύλλο δεν το πείραξα καθόλου γιατί είναι τα πράγματα του κανάκι. Οπότε δεν θέλω να το πειράξω μόνη μου. Θέλω να είναι και εκείνος κάποια στιγμή να το δούμε μαζί να κάνουμε ένα ξεκαθάρισμα. Όλα εδώ είναι τέλεια. Άδειασα και αυτό εδώ. Εντάξει, μόνο κάτι φακέλους έχω που χωράνε και πιο πάνω, αλλά τους άφησα εκεί για να τους βρίσκω πιο εύκολα. Οπότε έχω ένα κενό σιρτάρι εδώ και χαίρομαι που άδειασε κάτι. Και τώρα πήγα από εδώ, είπα να ξεκινήσω πρώτα με τα καλλιτικά και μετά να πάω στο γραφείο γιατί είναι πιο εύκολο. Πάμε να ξεκινήσουμε, παιδιά, και εδώ.
έτοιμο, το άδειασα πραγματικά πάρα πολύ. Κράτησα όντως ό,τι χρησιμοποιώ καθημερινά. Εντάξει, κάποια πράγματα μπορεί να μην τα χρησιμοποιήσω. Ας πούμε, έχω εδώ πέρα δύο bronzer σε stick μορφή. Κάποια στιγμή, κάποιες μέρες θα χρησιμοποιήσω το ένα, κάποιες μέρες το άλλο. Και σίγουρα δεν έχω εδώ μέσα σκιές, όπως χρησιμοποιώ και πάρα πολύ τελευταία τώρα αυτή εδώ την παλέτα. Αυτήν. Από Benefit, αλλά την έχω μέσα στη σιρταριέρα. Έχω αφήσει έξω τα πινέλα μου που θα τα πλύνω, είναι η μέρα τους. Και πάμε τώρα στη σιρταριέρα. Όπως μπορείτε να δείτε, όλα είναι τέλεια και πεντακάθαρα, μόνο το καλαθάκι θέλω να αδειάσω. Και επιτέλους τελείωσα μετά από αυτή τη βασανιστική ημέρα. Μου πήρε 4 ολοκλήρες ώρες για να το κάνω όλο αυτό. Αλλά δεν πειράζει, αξίζει. Τώρα που κάθομαι και το κοιτάζω, πραγματικά το χαίρομαι που έχει καθαρίσει τόσο ωραία. Κανονικά, τέτοιες μέρες θα έπρεπε να ξεστρώσω και το χαλί του δωματίου. Αλλά επειδή ακόμα ο καιρός δεν μας τα λέει καλά, θα το αφήσω. Τώρα, αυτή τη στιγμή που σας μιλάω, έξω βρέχει. Οπότε, επειδή είναι αρκετά νωρίς ακόμα για να ξεστρώσω, θα το αφήσω. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να κάνετε like, εγγραφή στο κανάλι μου. Και επειδή θα συνεχίσω, όχι σήμερα, κάποια από τις επόμενες ημέρες, τον γενικό και στο υπόλοιπο το σπίτι, αν σας αρέσει και θέλετε να δείτε και τη συνέχεια, να μου το γράψετε από κάτω. Σας φιλώ, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να περνάτε καλά. Bye!